Επιστροφή εδώ, να σας πω ότι γενικώς η ψυχοθεραπεία πουλάει πάρα πολύ, διότι υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη από τον κόσμο για ψυχοθεραπεία. Τώρα, εμείς έχουμε αρχίσει και συντονιζόμαστε εδώ, συνάδελφοι, να κάνουμε εικαστική ψυχοθεραπεία. Θα μας ενημερώσει περισσότερο η Μαρίνα Ιωάννου, που είναι ειδικός για το θέμα, εικαστική ψυχοθεραπεύτρια. Καλό μεσημέρι. Χαίρετε. Ψυχοθεραπεία καταλαβαίνουμε τι είναι, αλλά το εικαστικό το έχουμε συζητήσει και μαζί και στο παρελθόν. Ναι, το έχουμε συζητήσει στο παρελθόν. Είναι μια μορφή ψυχοθεραπείας ή επάγγελμα ψυχικής υγείας, που μέσα στις συνεδρίες, εκτός από τη λεκτική επικοινωνία, προσφέρουμε και τα εικαστικά υλικά. Για να μπορέσουν τα άτομα να εκφραστούν με ένα λίγο διαφορετικό τρόπο, αλλά να εμβαθύνουν περισσότερο στα συναισθήματα τους ή στις αρνητικές σκέψεις που μπορεί να έχουν και ταυτόχρονα να έχουν απόσταση από το συναίσθημα τους, γιατί θα το αποτυπώσουν πάνω σε ένα πλαίσιο, πάνω σε μια κόλλα, στην οποία ήδη μπορεί να έρθουν πιο γρήγορα σε αναγνώριση για το τι συμβαίνει. Άρα σκιτσάρουν κιόλας, προχωράνε και εκείνοι. Μπορούν να χρησιμοποιήσουν το σχέδιο, τη γλυπτική, διάφορα υλικά με την καθοδήγησή μου, γιατί έχει αρκετά άτομα τα οποία μπορεί να πούν ότι δεν ξέρω πώς να σχεδιάζω. Πάντα τους επεξηγώ ότι δεν χρειάζεται να σχεδιάζουμε, γιατί είναι παραδοσιακή ψυχοθεραπεία, απλά χρησιμοποιούμε και άλλες μεθόδους, τις οποίες βοηθά τα άτομα να... Πώς μπορεί να βοηθήσει στη βελτίωση της ψυχικής μας υγείας όλο αυτό? Αυτό μελέτες μας δείχνουν, ειδικά στον τομέα της εικαστικής ψυχοθεραπείας αλλά και της νευροεπιστήμης, μας δείχνουν ή τεκμηριώνουν κατά ακρίβεια ότι κατά τη διάρκεια της εικαστικής ψυχοθεραπείας ενεργοποιούνται σημεία του εγκεφάλου τα οποία είναι υπεύθυνα για τη ρύθμιση των συναισθημάτων. Δηλαδή για το πώς να διαχειριζόμαστε τα συναισθήματά μας, για την προσοχή, για τη συγκέντρωση και μειώνουν και την ορμόνη του άγχους. Μάλιστα. Κάτι που βοηθάει πάρα πολύ, φαντάζομαι, και μεταξύ συναδέλφων, δηλαδή στον εργασιακό χώρο, λογικά φέρνει αποτελέσματα. Πώς ακριβώς λειτουργεί? Ναι, φυσικά. Μέσα στον εργασιακό χώρο βοηθά τα άτομα να αντιμετωπίσουν δύσκολες καταστάσεις, να διαχειριστούν το άγχος τους και ταυτόχρονα να διαχειριστούν διαπροσωπικές συγκρούσεις. Ναι. Επίσης βοηθά στην αυτοφροντίδα. Άρα οι εργαζόμενοι μαθαίνουν να φροντίζουν τον εαυτό τους, την ψυχική τους υγεία συγκεκριμένα, αλλά και να μαθαίνουν και καινούργιες δεξιότητες στο πώς να επικοινωνούν με έναν σωστό τρόπο ή με έναν πιο επικοδομητικό τρόπο. Επίσης, μαθαίνουν να έχουν πρόσβαση σε συναισθήματα τα οποία κρύβονται πίσω από αρνητικά μοτίβα σκέψεων, από κάποιες συμπεριφορές, οι οποίες μπορεί να τους επηρεάζουν στην παραγωγικότητά τους. Ακούγεται πάρα πολύ καλό, αλλά πώς το βλέπει ο εργοδότης όλο αυτό? Δεν είναι όλοι οι εργοδότες το ίδιο ανοιχτοί σε τέτοιου είδους μεθοδολογίες. Υπάρχουν αρκετοί εργοδότες που ήδη γνώρισα και εδώ στην Κύπρο, οι οποίοι θέλουν να επενδύσουν στους εργαζόμενους τους και προωθούν αρκετά την ευεξία και την ψυχική υγεία. Για παράδειγμα, το Πολύδυναμο Κέντρο Ηλικιωμένων Τσερίου ήδη χρησιμοποιεί αυτή την προσέγγιση, αυτή την παρέμβαση για τους εργαζόμενους του, γιατί θέλουν ήδη να διαχειριστούν το άγχος, να έχουν καλύτερες σχέσεις μέσα στον εργασιακό χώρο, αλλά και ταυτόχρονα αυτό θα βοηθήσει να φροντίζουν καλύτερα ή να υπάρχει καλύτερη φροντίδα και ποιοτική φροντίδα στα άτομα που μένουν εκεί, για τους ένοικους του κέντρου. Τώρα, εγώ που σας ακούω και θέλω να το δοκιμάσω τουλάχιστον, πού αποτείνομαι? Αποτείνομαι στον ψυχοθεραπευτή που μπορεί να έχω ήδη, σε ειδικούς ψυχοθεραπευτές? Σε ειδικούς ψυχοθεραπευτές υπάρχει και ο Σύνδεσμος Εικαστικών Ψυχοθεραπευτών Κύπρου, όπου εκεί υπάρχει μια λίστα εικαστικών ψυχοθεραπευτών με τις διάφορες υπηρεσίες που παρέχουν. Αυτό έχει να κάνει, επειδή μιλάμε τώρα για τον εργασιακό χώρο, για όλες τις δουλειές, είναι κατάλληλη αυτή η μέθοδος? Ναι, φυσικά. Μπορεί να είτε ο άλλος είναι οικοδόμος, με συγχωρείτε, είτε είναι οικοδόμος είτε δουλεύει σε πολυεθνική. Εξαρτάται πώς δουλεύω. Αν είναι μια ομάδα ή αν είναι μια εταιρεία η οποία θα έχουν ένα χώρο ήδη για να μπορούν να διαχειριστούν το άγχος, δεν έχει σχέση αν χρειάζονται να διαχειριστούν το άγχος και επηρεάζει τη δουλειά τους, γιατί αυτό πάντα πρέπει να βλέπουμε αν επηρεάζει τον εργασιακό χώρο, αν επηρεάζει τη δουλειά, αν επηρεάζει την επικοινωνία ανάμεσα στους συναδελφούς. Άρα, οποιαδήποτε δουλειά και να είναι, είτε αν είναι μεγάλη εταιρεία, είτε αν είναι νοσοκομείο, αν είναι άλλα κέντρα ημέρας, φυσικά βοηθάει. Ωραία. Κλείνοντας, ολοκληρώνοντας, τι συμβουλή μας δίνετε αν το σκεφτόμαστε και θέλουμε να το δοκιμάσουμε?
Αν το σκέφτεσαι και θέλετε να το δοκιμάσετε, πάντα να θυμάστε. Είτε είμαστε εργαζόμενοι, είτε είμαστε εργοδότες και θέλουμε για τους εργαζόμενούς μας. Φυσικά, είναι πολύ σημαντικό για την ψυχική υγεία των εργαζομένων, αλλά και ταυτόχρονα για να μπορούν να έχουν καλύτερες σχέσεις στο εργασιακό χώρο. Γιατί περνούμε αρκετές ώρες στον εργασιακό χώρο. Άρα, θα θέλαμε να ήταν ένας χώρος ο οποίος θα είμαστε χαρούμενοι να πηγαίνουμε και να διαχειριζόμαστε το άγχος μας, αλλά και να ενδυναμώνουμε τις σχέσεις μας. Πολύ σημαντικό η ομαδικότητα και η ενδυνάμωση των εργασιακών σχέσεων. Κύριε Ιωάννου, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.